Όλο πήγες αυτό το πάνε αυτό να ξέρεις, θα γίνει. Τι να σου πω Μάρια, αυτό το λέω εγώ. Αυτό θα μου όλα ο κύριος. Τι θέλεις ρε! Μαλάκα. Τι θέλεις ρε! Τι θέλεις Παναγία! Εγώ τους σκέφτεσαι τους όλους, το κατάλαβες! Το κατάλαβες και που τους σκέφτεσαι την κόνα! Τι θέλεις ρε! Τι θέλεις! Τι θέλεις! Δεν σου έκανα ποτέ ψηλά. Ναι. Αλλά άλλο καινούριο. Τι σου έκανε για